Καλημέρα σας. 19 του Σεπτέμβρη. Δεν είχα βρει ένα όνομα για την εκπομπή. Τώρα μου ήρθε με αυτό το τραγούδι, γιατί με αυτό το τραγούδι θα ανοίγω την εκπομπή. Σταματήστε να γατεύω. Σταματήστε να γατεύω. Έτσι όπως έχετε κάνει τη μουσική δεν αντέχω άλλο. Θέλω να γυρίσω πίσω στα 90s, μια ζωή 90s, μια ζωή. Έχει καταντήσει μεγάλη αηδία πλέον. Δεν βρίσκουμε τραγούδι που να γουστάρουμε. Έχουμε ξενερώσει πλήρως. Ευτυχώς που είχαμε βγει τραγούδια πριν 25 χρόνια, 30 και ακόμα υπάρχει κάτι να ακούμε. Βλέπετε, οι ενορχιστρώσεις ήταν λες και είναι σύγχρονες. Ακούστε μουσική. Βλέπετε τη διαφορά με τα σημερινά τα συνοθηλεύματα που βγαίνουν. Δεν υπάρχει ποιοτική μουσική να ακούσουμε, να γουστάρουμε. Δεν μπορούμε να διασκεδάσουμε, δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το πρωί με μουσική. Δεν μπορούμε να παρτάρουμε. Έχουμε ξενερώσει πλήρως και γι' αυτό θα κάνω κάποιες εκπομπές όποτε μπορώ για να μαθαίνουν και οι νέοι τα τραγούδια που ακούγαμε εμείς όταν ήμασταν εμείς μικρότεροι, ακόμα νέοι είμαστε κι εμείς. Να μαθαίνει ο κόσμος, να δει τι τραγούδια υπήρχαν εκείνη την εποχή, πόσο ωραία τραγούδια ήταν και δεν υπάρχουν αντίστοιχα τη σημερινή εποχή. Είναι 19 του Σεπτέμβρη του 2023, είμαστε στο απόϊχο, σε απόϊχους μεγάλους βασικά. Καλοκαίρι είχαμε φωτιές, πριν λίγες μέρες είχαμε. Προχτές είχαμε υποψηφιότητες για την προεδρία του ΣΥΡΙΖΑ. Ζούμε τραγικές καταστάσεις σαν χώρα. Δεν υπάρχει αυτό το χάλι. Είμαστε στα χειρότερά μας. Και δεν έχουμε και κάτι να ακούσουμε να περάσουμε ωραία. Έτσι λοιπόν αποφάσισα να κάνω αυτές τις εκπομπές, δεν ξέρω για πόσο καιρό. Αυτή η σημερινή θα είναι σε 3 κομμάτια χωρισμένη. Αυτό είναι το πρώτο μέρος. Θα ακούσουμε κάποια τραγούδια αγαπημένα εμείς μεγαλύτεροι που τα γνωρίζουμε. Πηγαίναμε τότε γυμνάσιο λύκειο, πριν 20 χρόνια τραγούδια, 25. Να γουστάρουμε λίγο, να πάρουμε τα πάνω μας, γιατί με αυτά το χάλι που κυκλοφορεί δεν μπορεί να ακούσεις κάτι για να σου έχεις τη διάθεση. Είναι πολύ ελάχιστα τραγούδια, πολύ ελάχιστοι καλοί τραγουδιστές, πολύ λίγες καλές παραγωγές. Σαν χώρα περνάμε μια πολύ δύσκολη φάση και το περνάει και η μουσική, δυστυχώς. Μέσα από αυτές τις εκπομπές, όποιος τις ακούσει, παιδιά, ειδικά οι νεότεροι, αυτοί που είναι τώρα 20-25 χρονών, θα ακούσουν τραγούδια τα οποία θα γουστάρουν πάρα πολύ, θα τους αρέσει πάρα πολύ η μουσική τους, οι στίχοι, θα ερωτευτούν, θα κλάψουν, θα διασκεδάσουν, θα περάσουν τέλεια με αυτά τα τραγούδια. Θα τα γνωρίσουν τώρα μέσα από αυτή τη σειρά των εκπομπών που θα κάνω, δεν ξέρω για πόσο καιρό θα τις κάνω. Θα δείτε τι ωραίες μελωδίες κυκλοφορούσαν εκείνα τα χρόνια. Να κάνουμε δηλαδή τα τραγούδια αυτά λίγο πιο γνωστά, διότι έχουν πάψει να παίζουν πλέον στα ραδιόφωνα. Οι εκπομπές θα ανέβουν στο YouTube, όμως στο YouTube χρειάζεσαι άδειες. Τα τραγούδια θα ακούγεται μόνο η φωνή μου και τα τραγούδια θα κάνει διακοπή το YouTube και δεν θα ακούγονται λογικά τα περισσότερα, αν όχι όλα. Όμως θα την έχω ανεβάσει και σε μια άλλη πλατφόρμα που είναι σαν το YouTube, δεν την γνωρίζουν πολλοί, είναι το Rumble. Θα την έχω ανεβάσει και εκεί δεν έχει πρόβλημα με τις άδειες. Οπότε μέσω του YouTube θα έχω αφήσει link. Θα πατήσετε το link και θα ακούσετε ολόκληρη εκπομπή από το Rumble.
μαζί με τραγούδια, με όλα. Πάμε να ακούσουμε τώρα ένα ακόμα τραγουδάκι εκείνης της εποχής, έτσι εύθυμο, ωραίο, του Δημήτρη Κόκοτα. Το τραγούδι λέγεται «Σε ένα τηλεφώνημα». Το έχει γράψει ο Φίβος. Είναι από τους καλύτερους δίσκους του Δημήτρη Κόκοτα. Είναι από το δίσκο Συνείδηση. Ακούστε το και μιλάμε μετά ξανά. Δεν μπορώ να ακούω να μου λένε οι άλλοι πως έχω για σένα αγνία μεγάλη. Αν θα κάνεις κάτι άσχημο σε μένα, θέλω να το μάθω πρώτα από εσένα. Σε ένα τηλεφώνημα κάποιος πήρε ανώνυμα, μου είπε πως μαζί σου πια δεν είναι όλα ρόδινα. Σε ένα τηλεφώνημα κάποιος πήρε ανώνυμα, να μου πει πως βράδυ έχεις 3 φορές να μ' αρνήθηκες. Σε ένα τηλεφώνημα, λέει ο Δημήτρης ο Κόκοτας, που το έγραψε, είπαμε, και τους στίχους και τη μουσική ο Φίβος. Βλέπετε ότι μέσα από αυτά τα τραγούδια μαζεύουν κάποια μηνύματα. Βλέπετε τι λέει στο τραγούδι, ότι αν συμβαίνει κάτι πες το σε μένα, ναι, δεν χρειάζεται να το μαθαίνω από αλλού. Πάμε να ακούσουμε, να συνεχίσουμε να ακούσουμε την τραγουδάρα. Πάψε να μ' αφήνεις να ζω μες στο ψέμα, πες μου την αλήθεια, όλη για εσένα. Είναι αδικία να το ξέρουν οι άλλοι, μα εγώ να ζω σε αγαμία μεγάλη. Σε ένα τηλεφώνημα κάποιος πήρε ανώνυμα, μου είπε πως μαζί σου πια δεν είναι όλα ρόδινα. Σε ένα τηλεφώνημα κάποιος πήρε ανώνυμα, να μου πει πως βράδυ έχεις 3 φορές να μ' αρνήθηκες. Τελειώνοντας το τραγούδι αυτό, σε ένα τηλεφώνημα, θα κλείσω και το πρώτο μέρος της εκπομπής. Θα τα κάνω 10 λεπτά για να μπορώ να τα ανεβάζω στο YouTube πιο εύκολα. Το επόμενο τραγούδι θα είναι να ακούσουμε κάποια γυναίκα, να έχουμε συνέχεια άντρες. Απολαύστε τα τελευταία θεόλα τραγουδιού και θα τα πούμε στο δεύτερο μέρος.